Σοφία, γιατί όλο και περισσότερος κόσμος χρησιμοποιεί συμπληρώματα διατροφής? Γιατί πολύ απλά προβάλλονται πολύ από τα social, είναι ένα μέσο πολύ καλό για marketing και προβάλλεται και προωθείται η αντίληψη ότι αν πάρω συμπληρώματα, φροντίζω περισσότερο την υγεία μου και είμαι ασφαλής. Είναι λανθασμένη η αντίληψη σαφέστατα, γιατί ένας άνθρωπος όταν ακολουθεί ένα ισορροπημένο πρόγραμμα, τι σημαίνει αυτό? Ένα πρόγραμμα που τον καλύπτει θερμιδικά αλλά και θρεπτικά, δεν χρειάζεται να πάρει κανένα συμπλήρωμα. Η αντίληψη λοιπόν, παίρνω συμπληρώματα για να νιώσω καλύτερα, εμένα δεν με καλύπτει. Πολλοί πιστεύουν ότι ένας διαιτολόγος είναι καλός όταν δίνει συμπληρώματα διατροφής. Ποια είναι η άποψή σου? Διαφωνώ. Η ποιότητα και η επιστημονικότητα ενός διαιτολόγου δεν κρίνεται από το αν θα δώσει συμπληρώματα. Κρίνεται από το αν η αξιολόγηση που θα κάνει στον διαιτώμενο και η παρέμβαση που θα σχεδιάσει είναι κατάλληλη. Εκεί θα κριθεί ο διαιτολόγος. Και αν κρίνει απαραίτητο ότι πρέπει να δώσει συμπληρώματα, να δώσει. Ανεξέλεγκτη χρήση συμπληρωμάτων δεν δηλώνουν ότι ο επιστήμον είναι κατατεσμένος και καλύτερος από κάποιον άλλο. Πότε όμως χρειάζονται τα συμπληρώματα διατροφής? Χρειάζονται όταν ανοίγει σε κάποιες ομάδες ανθρώπων οι οποίοι νοσούν, έχουν μια παθολογία, όπου έχει διαπιστωθεί από τον εργαστηριακό του σηματολικό έλεγχο ότι έχουν ελλείψεις. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις, ναι, χρειάζονται συμπληρώματα. Επίσης, σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν θέσει υψηλούς στόχους, όπως αθλητές, άνθρωποι που κάνουν πρωταθλητισμό, εκεί αναγκάζεται να δώσει συμπληρώματα γιατί μέσω της διατροφής δεν θα καλυφθούν οι ανάγκες.